Γεια σας, είμαι ο Τάσος, βλέπετε Μαμά Πεινάω και σήμερα θα φτιάξουμε τέλειο παραδοσιακό ριζόγαλο. Λίγα υλικά, πολύ νοστιμιά. Πάμε να το φτιάξουμε. Σε κατσαρόλα βάζουμε νερό να βράσει σε μέτρια φωτιά. Προσθέτουμε το ρύζι γλασέ το οποίο έχουμε ξεπλύνει καλά. Ρίχνουμε λίγο αλάτι και αφήνουμε να βράσει με το καπάκι, μέχρι να μαλακώσει και να απορροφήσει το νερό. Δείτε αναλυτικά τη συνταγή στο mamapinao.gr. Προσθέτουμε πλήρες γάλα στην κατσαρόλα. Συνεχίζουμε με τη ζάχαρη. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε καστανή ζάχαρη αν θέλετε. Ανακατεύουμε με σύρμα, φτάνοντας στον πάτο της κατσαρόλας για να μην κολλήσει το ρύζι μας. Πρέπει να χυλώσει και να δέσει, χωρίς όμως να γίνει πολύ πηχτό το μείγμα. Αρωματίζουμε το ριζόγαλο προσθέτοντας ξύσμα μανταρινιού και ανακατεύουμε. Σερβίρουμε το ριζόγαλο σε ατομικά μπολ. Πασπαλίζουμε με κανέλα και επιπλέον ξύσμα μανταρινιού για πιο έντονη γεύση. Φίλες και φίλοι μου, το ριζόγαλό μας είναι έτοιμο. Βάλαμε κανέλα, βάλαμε και λίγο μανταρίνι, δικός μου συνδυασμός και το κάναμε τέλειο. Εύκολη συνταγή, νόστιμη, σαν της γιαγιάς. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο βίντεο να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Από εμένα πολλά φιλάκια. Γεια σας!